Ακόμα, έλα, ρίχτω τώρα. Έλα, ρίχτω. Άιντε. Πρέπει να τις κάνεις και zoom in. ¡Se me la malaca! Όχι ρε μαλάκα! Ρε μαλάκες, πήρες! Ναι ρε μαλάκες, τις πήραμε να τις πιούμε ρε μαλάκες, δεν τις λουζόμαστε. Το πιτσίλησα φίλε καλά μου. Είναι μαλάκας τώρα, τίποτα άλλο, γιατί έφυγα βρωμάκι. Φίλε καλά μου, θα με κοιτάξω το κόμμα. Έλα, με τα άλλη δουλειά μας. Και εσύ που θα γίνεις. Άντε γεια μας. Το βρακί μου τώρα γεμίζει μπύρα μαλάκα. Με το μαγιό γάμο, διπλούσιο τώρα φίλε.